Η Βέρεια είναι χτισμένη στους πρόποδες του Βερμίου και περιτριγυρισμένη από τις πλαγιές των Πιερίων Ωραίων και τον Αλιάκμονα ποταμό. Είναι ευρέως γνωστή για την πλούσια και μακραίωνη ιστορία της. Εδώ βρίσκεται η Βεργίνα, αρχαιολογικός χώρος χαρακτηρισμένος ως μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς από την UNESCO, η πρώτη πρωτεύουσα του Μακεδονικού Βασιλείου, το μέρος που στέφθηκε βασιλιάς ο Μέγας Αλέξανδρος και ξεκίνησε τη μαγική μυθική εκστρατεία του που ένωσε ανθρώπους και πολιτισμούς. Διατηρούνται επίσης 48 βυζαντινές και μεταβυζαντινές εκκλησίες, οθωμανικά λατρευτικά μνημεία, καθώς και η αρχαιότερη εβραϊκή συναγωγή στη Βόρεια Ελλάδα. Απόδειξη ότι η πόλη υπήρξε σημαντικό θρησκευτικό σταυροδρόμι από την αρχαιότητα μέχρι και σήμερα. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Ξεκινάει ένα νέο επεισόδιο και βρισκόμαστε στη Βέρεια, σε μία από τις ομορφότερες πόλεις της Ελλάδος. Είμαστε έξω από το Δημαρχείο Βέρειας, όπου θα σας πούμε την ιστορία του αργότερα, γιατί έχει πολύ πλούσια ιστορία. Και είμαστε εδώ για έναν λόγο. Είμαστε για μια ημερίδα που κάνει η ΚΕΔΕ, η Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος, της Επιτροπής Πολιτισμού και Νεολαίας. Και αυτή η ημερίδα αφορά τα τοπόσημα. Τι είναι αυτό? Πολύ απλά, είναι ταξιοθέα. Και κοιτάξτε εδώ, έξω από το Δημαρχείο Βέρειας, υπάρχει αυτός ο χάρτης, ο οποίος έχει όλα τα αξιοθέατα της περιοχής. Έρχεται ο επισκέπτης λοιπόν, βλέπει πού ακριβώς είναι το καθένα και πηγαίνει να τα επισκεφτεί. Το Δημαρχείο της Βέρειας είναι ένα πραγματικό στολίδι. Ξεκίνησε να χτίζεται το 1906 από τους Έλληνες χριστιανούς με επικεφαλής τον Μητροπολίτη Απόστολο. Τα εγγένειά του έγιναν το 1908 και είχε μπροστά μια χρυσή επιγραφή που έλεγε «Ελληνικό Γυμνάσιο Ελληνικής Κοινότητας Βέρειας». Στους Βαλκανικούς πολέμους έγινε στρατιωτικό νοσοκομείο και στρατώνας Ευζώνων. Μετά, στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, καταλήφθηκε από τις γαλλικές δυνάμεις και δουλεύει ως γυμνάσιο μέχρι το 1996. Σαν δημαρχείο ξεκίνησε να υπάρχει από το 2001 και μετά. Βρισκόμαστε στον Ιερό Ναό Αναστάσεως του Σωτήρος Χριστού και εδώ θα σας εξηγήσω ακριβώς τον λόγο που βρισκόμαστε στη Βέρεια. Είμαστε στη Βέρεια, όπως είπαμε,
για μια ημερίδα που αφορά τα τοπόσιμα. Και εδώ αυτή η πόλη το έχει πολύ αναπτυγμένο αυτό το θέμα. Κοιτάξτε εδώ, έξω από τον Ιερό Ναό, ταμπελάκι. Σου λέει 13ος, 18ος αιώνας. Σου εξηγεί πότε είναι οι τοιχογραφίες και βέβαια εδώ υπάρχει το QR code όπου μπορείς να το σκανάρεις με το κινητό σου και να διαβάσεις όλη την ιστορία του ναού. Και μετά να μπεις μέσα και να την απολαύσεις. Αυτό ακριβώς είναι το τοπόσιμο, αυτό ακριβώς πρέπει να κάνουν όλες οι πόλεις, ώστε ένας επισκέπτης να μπορεί εύκολα, γρήγορα να δει τα αξιοθέατα της πόλης. Η Βέρεια είναι χτισμένη στους πρόποδες του Βερμίου και με τον ποταμό Τρυπόταμο να τη διασχίζει ήταν η δεύτερη σημαντικότερη πόλη μετά τις Σέγες στα χρόνια ακμής των αρχαίων Μακεδόνων. Αλλά ο χώρος εδώ απλά μαγευτικός. Όταν θα έρθετε στη Βέρεια, σίγουρα θα επισκεφτείτε την Μπαρμπούτα, που είναι η παλιά εβραϊκή γειτονιά. Όταν θα την περπατήσετε, θα δείτε κάτω στο ποτάμι μια καφετέρια που λέγεται Νέα Μπαρμπούτα, όπου θα απολαύσετε όπως απολαμβάνουμε και εμείς τον καφέ μας εδώ δίπλα στο ποτάμι. Έχοντας μπροστά μας τις σημειώσεις μας για να σας τις μεταφέρουμε μέσω του βίντεο, δεν υπήρχε καλύτερο σημείο να ξαποστάσουμε, να διαβάσουμε και να συνεχίσουμε. Γιατί θέλω να σας πω όμως ότι η Βέρεια πρέπει να ξέρετε ότι είναι πολύ φιλική προς τον πολίτη. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί είναι μία από τις ελάχιστες πόλεις στη χώρα μας η οποία δεν έχει φανάρια και έχει προτεραιότητα πάντα ο πολίτης. Γι' αυτό να το προσέχετε πολύ καλά όταν θα επισκεφτείτε τη Βέρεια. Και θα ξέρετε ότι στη Βέρεια υπάρχουν δύο πολύ μεγάλες πλατείες. Είναι η πλατεία της Ελιάς, όπου από εκεί θα απολαύσετε και αυτό που λέμε την παραλία της Συμμαθίας, δηλαδή τον γκάμπο της Συμμαθίας, και είναι και η πλατεία του Ορολογίου, το οποίο θα δείτε γύρω από αυτήν πάρα πολλά αξιοθέατα, όπως είναι το βήμα του Απόστολου Παύλου, είναι ένα παλιό τζαμί, είναι το παλιό δικαστικό μέγαρο, έχει πάρα πολλά μαγαζιά, έχει εμπορικά καταστήματα. Γενικά τη Βέρεια θα την απολαύσετε αν την περπατήσετε. Η επίσκεψή μας στη Βέρεια έγινε με αφορμή την ημερίδα της Επιτροπής Πολιτισμού και Νεολαίας της ΚΕΔΕ, όπου είμαι μέλος, αλλά και στη συγκεκριμένη ημερίδα και ομιλητής. Τίτλος: «Το τοπόσιμο ως συντελεστής οικονομικής και κοινωνικής ανάπτυξης των τοπικών κοινωνιών». Βλέπετε πως την έχουμε υδρώσει τη φανέλα και έχουμε ανέβει πεζοπορία 1 χιλιόμετρο για να φτάσουμε εδώ, στα ανάκτορα της Βεργίνας. Διότι, όπως σας έχω πει, σήμερα ξεκινάει η ημερίδα της Επιτροπής Πολιτισμού και Νεολαίας της ΚΕΔΕ με θέματα τοπόσιμα, δηλαδή πώς τα αξιοθέατα στους Δήμους μπορούν να αναπτύξουν οικονομικά
και κοινωνικά μια πόλη. Μας έφεραν εδώ να μας κάνουν μια ξενάγηση και σε πολύ λίγο θα ξεκινήσει η μερίδα μας. Το Ανάκτορο, το θέατρο και τα γειτονικά ιερά αποτελούν στοιχεία του μεγάλου οικοδομικού προγράμματος του Φίλιππου του Δεύτερου που εξυγχρόνισε και αναβάθμισε τις Αίγες, τη βασιλική Μητρόπολη των Μακεδόνων, δίνοντας το ιδεολογικό πρότυπο των πόλεων της ελληνιστικής οικουμένης. Το Ανάκτορο, με την αρχαία ονομασία το Βασίλειο των Αιγών, που με έκταση 15.000 τετραγωνικά μέτρα είναι το μεγαλύτερο οικοδόμημα της κλασικής Ελλάδας. Για όλες τις ψυχές που χάσαν τον δρόμο τους και για αυτές που παλεύουν με το σκοτάδι για να ξαναβγούν στο φως. Το Πολυκεντρικό Μουσείο Αιγών σχεδιάστηκε για να γίνει η νοηματική πύλη εισόδου στον αρχαιολογικό χώρο και στην ιστορία των Αιγών, στην ιστορία και τον πολιτισμό των Μακεδόνων, αλλά και στην ελληνιστική οικουμένη, εφόσον εδώ θα φιλοξενηθεί η φυσική έδρα του ψηφιακού μουσείου Μέγας Αλέξανδρος από τις Αίγες στην οικουμένη. Δεν τρομάζετε, δεν είναι πολλά. Απλώς έχω βάλει πολλά χαρτιά για να φαίνομαι σημαντικός. Κυρίες και κύριοι, αξιότιμα μέλη της τοπικής αυτοδιοίκησης, φίλε Δημάρχε, φίλοι Δημάρχοι, αξιότιμο Προεδρείο μας εδώ της Επιτροπής. Είναι τιμή μου να βρίσκομαι σήμερα εδώ στην ημερίδα της Επιτροπής Πολιτισμού και Νεολαίας της ΚΕΔΕ για να συζητήσουμε ένα ζήτημα ουσίας και στρατηγικής σημασίας για την ανάπτυξη των τοπικών κοινωνιών. Το ρόλο του τοπόσιμου ως συντελεστή οικονομικής και κοινωνικής ανάπτυξης. Στον πυρήνα κάθε τοπικής κοινωνίας υπάρχει ένα σύμβολο, ένα μνημείο, ένας φυσικός σχηματισμός, ένα ιστορικό κτίσμα ή ένας χώρος μνήμης που αποκρισταλώνει την ταυτότητα του τόπου και αφηγείται τη δική του μοναδική ιστορία. Αυτό είναι το τοπόσιμο. Δεν είναι απλώς ένας στατικός όγκος πέτρας ή αρχιτεκτονικής. Είναι φορέας μνήμης, σημείο αναφοράς, σημείο υπερηφάνειας, εργαλείο πολιτιστικής συνοχής, αλλά και αυτό έχει την ιδιαίτερη σημασία, είναι μοχλός ανάπτυξης. Το τοπόσιμο μπορεί να αποτελέσει το έναυσμα για την τουριστική ανάδειξη της περιοχής, για την τοπική επιχειρηματικότητα με επίκεντρο την πολιτιστική κληρονομιά, για την εκπαίδευση και την ενεργοποίηση της νεολαίας και τελικά για την κοινωνική συνοχή, καθώς προσφέρει κοινό τόπο αναφοράς σε διαφορετικές γενιές και κοινωνικές ομάδες. Η διεθνής εμπειρία, αλλά και η ελληνική πραγματικότητα δείχνουν πως η επένδυση σε τοπόσιμα, είτε αυτά είναι κλασικά μνημεία, είτε σύγχρονες δημιουργίες με αναγνωρισμένη ταυτότητα, μπορεί να μεταμορφώσει ολόκληρους πληθυσμούς, ολόκληρους οικισμούς. Παράδειγμα, όποιος έχει πάει στο Μπλέντ της Σλοβενίας, ένα νησάκι με έναν καθεδρικό ναό μέσα σε μια λίμνη και ένα κάστρο, έχει δημιουργήσει μια πανέμορφη πόλη που όλοι πάνε να την επισκεφθούν. Όπως λέμε όμως, όλα αυτά μπορούν να συμβούν αν υπάρχει όραμα, σχέδιο και συμμετοχή. Γι' αυτό ο ρόλος της τοπικής αυτοδιοίκησης είναι κρίσιμος. Δεν αρκεί να διατηρούμε το τοπόσιμο, οφείλουμε να το εντάξουμε στον καθημερινό βίο, στην εκπαιδευτική διαδικασία, στην τουριστική προβολή, στην καλλιτεχνική δημιουργία, να το συνδέσουμε με την αγορά εργασίας και την τοπική οικονομία. Οφείλουμε να δώσουμε στο τοπόσιμο νέες αφηγήσεις, να το καταστήσουμε σημείο συνάντησης του παρελθόντος και του μέλλοντος. Ο Δήμος Πεντέλης, από τον οποίο προέρχομαι και είμαι τα τελευταία 20 χρόνια Δημοτικός Σύμβουλος, έχει την τύχη να συνδυάζει ιστορικό, φυσικό και πνευματικό πλούτο. Βέβαια, μετά από τις τόσες φωτιές, έχει αρχίσει λίγο ο φυσικός πλούτος και μας εγκαταλείπει. Τα τοπόσιμά του δεν είναι απλώς γεωγραφικά. Είναι φορείς ταυτότητας, μνήμης και συλλογικού συναισθήματος. Επιτρέψτε μου να σας αναφέρω ενδεικτικά. Το Πεντελικό Όρος δεν είναι απλά ένα βουνό. Το Πεντελικό είναι έμβλημα πολιτισμού. Από τα σπλάχνα του εξορίχθηκε το Πεντελικό Μάρμαρο που κοσμεί τον Παρθενώνα, αλλά και πάρα πολλά άλλα μνημεία
στον κόσμο. Η οδός Λιθαγωγίας που στέκεται εκεί αγέροχη για να μας θυμίζει τον δρόμο του Μαρμάρου από την Πεντέλη μέχρι τον Παρθενώνα. Σήμερα το Πεντελικό αποτελεί φυσικό και πολιτιστικό τοπόσιμο με δυνατότητες ήπιου τουρισμού, περιβαλλοντικής εκπαίδευσης και πολιτιστικής ανάδειξης. Η σπηλιά των Αμόμων, πιο γνωστή σε όλους σας ως η σπηλιά του Νταβέλη, η οποία αποτελεί το αρχαίο λατομείο καθώς και τον χώρο όπου ησύχαζαν οι μοναχοί, γι' αυτό και λέγεται Αμόμων. Εξαιτίας εκείνων λοιπόν υπάρχουν πάρα πολλά σκυταριά στο βουνό μας που είναι θρησκευτικά τοπόσιμα. Η Ιερά Μονή Πεντέλης, ένα ζωντανό μνημείο πίστης και ιστορίας που ιδρύθηκε το 1578, παραμένει μέχρι και σήμερα σημείο πνευματικής αναφοράς με τεράστιο αρχιτεκτονικό και ιστορικό ενδιαφέροντος, όπως και η Μονή Ταό Παντοκράτορος στην Ταού Πεντέλης, όπου είναι πιο παλιά από τη Μονή Πεντέλης, με ένα εκπληκτικό μουσείο, διότι ήταν με καλόγερους τότε μοναχούς, οι οποίοι σφαγιάστηκαν από τους πειρατές. Οπότε έχουμε πολλά θρησκευτικά τοπόσιμα στην πόλη μας. Η αρχαία λατομική ζώνη και οι παλιές μαρμαροπηγές αποτελούν μοναδικό σημείο βιομηχανικής αρχαιολογίας. Αν αξιοποιηθούν με σεβασμό, μπορούν να αποτελέσουν θεματική διαδρομή ιστορίας, τεχνικής και αισθητικής. Ήδη σε ένα λατομείο του Ράικου, η Ευρωπαϊκή Ένωση και το Υπουργείο Περιβάλλοντος από το 2018 έχει δώσει κονδύλι 1.200.000 ευρώ για την δημιουργία του Μουσείου του Λατόμου, καθώς έχουμε πάρα πολλούς λατόμους προερχόμενοι από τις Κυκλάδες στη Νέα Πεντέλη. Θα έπρεπε σήμερα να έχει τελειώσει, αλλά δυστυχώς οι συνεχόμενες εναλλασσόμενες δημοτικές παρατάξεις δείχνουν, τουλάχιστον για την πόλη μας, ότι δεν έχουμε ούτε την κοινή πολιτιστική αντίληψη ότι πρέπει η κάθε δημοτική αρχή να συνεχίζει έστω για την πολιτιστική μας κληρονομιά να έχουμε τον ίδιο δρόμο. Ο καθένας βάζει την προσωπική του ατζέντα. Το Μέγαρο Δουκίσης Πλακεντίας ξεκίνησε η κατασκευή του το 1841 από το Σταμάτιο Κλεάνθη, που είναι από πεντελικό μάρμαρο, έχοντας γοτθικά και αναγεννησιακά στοιχεία, έγινε σύμβολο πολιτιστικού μεγαλείου αλλά και μυστηρίου λόγω του θανάτου της κόρης και όλης αυτής της ιστορίας που υπήρχε με τη δούξα της Πλακεντίας. Κάθε σύγχρονος δήμος πρέπει να θέσει ως προτεραιότητα την προστασία, την ανάδειξη και ενεργή ένταξη των τοπόσιμων στη ζωή της πόλης. Πρώτον, ψηφιακή ανάδειξη και προσβασιμότητα. Ανάπτυξη ψηφιακού πολιτιστικού χάρτη με πληροφορίες για το πόστιμα, εγκατάσταση πινακίδων με QR codes σε επιλεγμένα σημεία, δημιουργία εφαρμογής για διαδραστικές περιηγήσεις. Το είδα εδώ στη Βέρεια και πραγματικά εμείς που ήμασταν επισκέπτες ξέραμε πού να πάμε, τι να δούμε και την ιστορία του. Δεύτερον, εκπαιδευτικές και πολιτιστικές δράσεις. Πρόγραμμα «Γνωρίζω τον τόπο μου» σε συνεργασία με τα σχολεία. Θεματικές ξεναγήσεις, εργαστήρια και δράσεις συμμετοχικού πολιτισμού με νέους και εθελοντές. Διαγωνισμοί φωτογραφίας και δημιουργικής γραφής με θέματα τοπόσιμα. Τρίτον, ενεργή προστασία και συντήρηση. Καταγραφή φθορών και δίκτυο εθελοντών παρακολούθησης. Συνεργασία με αρμόδιες υπηρεσίες για την αποκατάσταση ιστορικών σημείων. Ένταξη των τοποσίμων σε χρηματοδοτικά εργαλεία πολιτισμού και περιβάλλοντος. Τέταρτον, συμμετοχή της κοινωνίας των πολιτών, ενεργοποίηση δηλαδή των πολιτιστικών συλλόγων για την τεκμηρίωση και την αξιοποίηση των τοποσίμων, συνδιοργάνωση πολιτιστικών εκδηλώσεων σε ιστορικά σημεία, προώθηση της ιδέας «Υιοθετώ ένα τοπόσιμο» με ενεργό ρόλο πολιτών, μαθητών και τοπικών επιχειρήσεων. Και όλα αυτά, η εμπειρία μας δείχνει ότι η ανάδειξη των τοπόσιμων ενισχύει την πολιτιστική ταυτότητα του Δήμου, ενδυναμώνει τη σχέση των νέων με τον τόπο τους, δημιουργεί τουριστικό και κοινωνικό αποτύπωμα, ενώνει το παρελθόν με το παρόν και κυρίως με το μέλλον, που είναι η νεολαία μας. Για όλους αυτούς τους λόγους, η πολιτιστική πολιτική στην τοπική αυτοδιοίκηση δεν μπορεί να είναι αποσπασματική. Οφείλει να είναι συστηματική, συμπεριληπτική και προσανατολισμένη στη βιωσιμότητα. Κλείνοντας, η Πεντέλη, όπως και κάθε δήμος, δεν καθορίζεται μόνο από την γεωγραφία της, αλλά από τα σημεία που οι άνθρωποι της έχουν φορτίσει με νόημα. Αυτά είναι τα τοπόσιμά μας. Οφείλουμε να τα αναγνωρίσουμε, να τα προστατεύσουμε και να τα εντάξουμε στο καθημερινό αφήγημα του πολιτισμού μας. Η τοπική αυτοδιοίκηση έχει τη δύναμη, αλλά και την ευθύνη να γίνει ο φορέας που μετατρέπει τα τοπόσιμα από ένα σημείο στον χάρτη σε σημεία συνάντησης πολιτών, ιστορίας και μέλλοντος. Σας ευχαριστώ πολύ. Συγγνώμη γιατρέ που εξηγουλεύτηκα τα κοιτάπια μας εδώ.
όχι γιατί δεν ξέρω το Λευτέρη. Ο Λευτέρης είναι ένας από τους πιο δημοφιλείς αυτοδιοικητικούς και δεν είναι τυχαίο αυτό. Απλά δεν ήξερα αν έχουμε αναγράψει το Δήμο Πετέλης ως Δήμο Πετέλης ή Δήμο Πετέλης Μελισσίου. Ο κύριος Λευτέρης του Πλατού. Να σε καλά, χαρμό, ευχαριστώ. Λίγα μέτρα από την πλατεία Ορολογιού, εδώ στη Βέρεια, μέσα στο κέντρο της Βέρειας, βρίσκεται ένα θρησκευτικό μνημείο. Βρίσκεται το βήμα του Απόστολου Παύλου. Ακριβώς πίσω μου είναι το άγαλμα που φιλοτεχνήθηκε προς τιμήν του. Εδώ είναι η σύνδεση της θρησκευτικής ιστορίας της Βέρειας, όπου ο Απόστολος Παύλος πέρασε από εδώ 2 φορές για να μιλήσει στους ανθρώπους που ήταν εβραϊκής αντίληψης στη θρησκεία και μουσουλμανικής, και θα δούμε και ακριβώς τις πέτρες, το βήμα δηλαδή, εκεί που καθόταν ο Απόστολος Παύλος και δίδασκε την ιστορία του Χριστού μας. Εδώ, σύμφωνα με την παράδοση, σε αυτές εδώ τις ρωμαϊκές πλάκες του 1ου αιώνα στεκόταν ο Απόστολος Παύλος και δίδασκε στον κόσμο την ιστορία του Χριστού. Τους οδηγούσε στον δρόμο του Χριστού πάνω σε αυτές τις πλάκες του 1ου αιώνα, και βλέπετε ότι έχει φιλοτεχνηθεί με ψηφιδωτά εδώ έργα τέχνης και η αγιογραφία του, όπως και το άγαλμα που φιλοτεχνήθηκε και είναι δωρεά του Πατριαρχείου της Μόσχας. Είναι ένα πραγματικά θρησκευτικό τοπόσιμο εδώ στη Βέρεια. Ο Απόστολος Παύλος δίδαξε το Ευαγγέλιο εδώ στη Βέρεια 2 φορές, όπως λέει η ιστορία. Το 56 μετά Χριστόν και στις αρχές του 57 μετά Χριστόν, όπου ερχόταν από τη Μικρά Ασία προς την Ελλάδα. Έτσι σταμάτησε εδώ στη Βέρεια για να κηρύξει το Ευαγγέλιο σε ανθρώπους που πίστευαν στο 12 σε άλλες θρησκείες, και είχε μεγάλη απήχηση. Κατάφερε να πείσει πολύ κόσμο να ακολουθήσει τον χριστιανισμό. Γι' αυτό και εδώ είναι ένα πολύ σημαντικό θρησκευτικό μνημείο για την περιοχή και για την πόλη της Βέρειας. People knew her by her will to make it whatever she put her mind to. Από τον 11ο στον 14ο αιώνα ήταν η τρίτη σπουδαιότερη πόλη της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας μετά την Κωνσταντινούπολη και τη Θεσσαλονίκη. Και αυτό το αποδεικνύει περίτρανα ο μεγάλος αριθμός βυζαντινών και μεταβυζαντινών εκκλησιών που υπάρχουν εδώ στη Βέρεια, με υπέροχες τοιχογραφίες, και βέβαια δεν είναι τυχαίο το προσωνύμιο που έχει η μικρή Ιερουσαλήμ. Η ορθόδοξη συνοικία της Κυρσιώτισσας εντυπωσιάζει μόνο και μόνο με αυτά τα καλντερίνια που βλέπετε, τα πέτρινα, και με τα
σοκάκια που είναι έτσι σαν λαβύρινθος, γεμάτο εκκλησίες βυζαντινές και μεταβυζαντινές και πολλά αρχοντικά, όπως είναι του Σαράφογλου που σήμερα έχει γίνει το Λύκειο Ελληνίδων. Βέβαια σήμερα σε αυτήν εδώ την περιοχή τα παλιά νεοκλασικά έχουν συντηρηθεί και έχουν γίνει μπαράκια που μπορείτε το βράδυ να περάσετε υπέροχα μέσα σε αυτήν την φανταστική γειτονιά με τα πέτρινα χτίσματα και τα πολύ πολύ μικρά σοκάκια. Και όπως σας είπα, εδώ στην Κυρσιώτισσα βλέπετε ότι τα παλιά αρχοντικά, και τα έχετε βρήσει παμπάλαια, αυτά τα παλιά αρχοντικά είχαν μετατραπεί σε μπαράκια, σε νυχτερινά κέντρα, που σήμερα βέβαια ορισμένα από αυτά έχουν εγκαταλειφθεί και έχει μείνει το παλιό στοιχείο με το μοντέρνο στοιχείο που είναι τα μπαρ, που είναι ο χώρος για το DJ και οι διάφορες τοιχογραφίες μέσα σε αυτό το παλιό αρχοντικό σπίτι. Η Βέρεια έχει πάρα πολλές παραδοσιακές συνοικίες. Έχει την Κυριώτισσα, έχει την Παναγιά τη δεξιά. Εμείς συγκεκριμένα βρισκόμαστε στην Εβραϊκή συνοικία, που είναι από τις μεγαλύτερες ίσως στην παγκόσμια ιστορία της εβραϊκής κοινότητας. Από εδώ ξεκινάμε και μπαίνουμε μέσα στην Εβραϊκή συνοικία, όπου θα τη δούμε σπιθαμή προς σπιθαμή. Αυτό εδώ είναι το αρχοντικό Αναστασίου και είναι στο τελείωμα της Εβραϊκής συνοικίας. Ήταν το σπίτι του Ραβίνου και έχει χτιστεί το 1882. Σήμερα, στα δικά μας χρόνια, είναι τα γενικά αρχεία του κράτους, αλλά βλέπετε η αρχιτεκτονική του και η ομορφιά του είναι απίστευτη και μας θυμίζει εκείνες τις εποχές στην παλιά Βέρεια. Είμαστε στη βορειοδυτική άκρη της εβραϊκής γειτονιάς. Βλέπετε αυτά τα λιθόστρωτα σοκάκια και είμαστε πίσω από τα παλιά τείχη της πόλης της Βέρειας. Γιατί χτίσαν οι Εβραίοι πίσω από τα τείχη? Γιατί θέλανε να είναι κοντά στο ποτάμι ώστε να μπορούν να κάνουν και τις δικές τους εργασίες, αλλά και να δουλέψει και το μίκβε. Θα σας πω σε λίγο τι είναι. Πίσω μου ακριβώς βλέπετε την Εβραϊκή Συναγωγή, η οποία είναι ένα κτίσμα του 1850. Εδώ οι Εβραίοι καταγράφηκαν στα ρωμαϊκά χρόνια, αλλά και στις πράξεις των Αποστόλων, ότι υπήρχαν εδώ στην περιοχή της Βέρειας. Εδώ είναι η πιο παλιά συναγωγή στη Βόρεια Ελλάδα και μέσα είναι εκπληκτική. Ακόμα διασώζεται και το μίκβε, το οποίο είναι από πίσω και είναι ένας θρησκευτικός λουτρώνας. Γιατί όμως βρισκόταν κοντά στο ποτάμι? Διότι
η εβραϊκή θρησκεία θεωρούσε ότι πρέπει το νερό, δηλαδή να καθαριστεί ο λουτρώνας, θα πρέπει να είναι από τρεχούμενα νερά και όχι από νερά που θα έχεις φτιάξει κάποια βρύση ή θα αντλούσες νερό. Αντίθετα με τις χριστιανικές συνοικίες, όπου έχουν την εκκλησία στη μέση, εδώ βλέπουμε ότι η εβραϊκή συνοικία τη συναγωγή την έχει ίσα με τα σπίτια. Είπαμε ότι εδώ, σε αυτή τη μορφή είναι από το 1850 και λειτουργούσε μέχρι την 1η Μαΐου του 1943, όπου οι Γερμανοί συνέλαβαν 700 ανθρώπους μέσα από αυτήν εδώ τη συναγωγή και τους πήγανε στο Auschwitz. Ένας δυστυχώς μόνο έζησε και γύρισε εδώ στη Βέρεια και οι υπόλοιποι φυγαδεύτηκαν και πήγανε με τους αντάρτες και έτσι σιγά σιγά τα ίχνη τους χάθηκαν και επέστρεφαν σταδιακά προς το Ισραήλ. Σήμερα η λειτουργία της συναγωγής είναι διτή. Πρώτον, συνεχίζει κατά περίσταση να λειτουργεί ως λατρευτικός χώρος. Δεύτερον, αποτελεί ζωντανό μνημείο της διαχρονικής παρουσίας των Εβραίων στην πόλη. Το εσωτερικό της συναγωγής είναι πραγματικά εντυπωσιακό και χαρακτηρίζεται από τα αυθεντικά ξυλόγλυπτα ταβάνια και τα ζωντανά μοσαϊκά πλακάκια. Επίσης, συναντάμε το βήμα, το τεβά, το οποίο οριοθετείται από τις 4 μαρμάρινες κολόνες στο κέντρο του ναού. Το εχάλ, την ιερή κυβωτό δηλαδή, που είναι διακοσμημένο σύμφωνα με την τοπική παράδοση και τον παλιό και τον νέο γυναικονίτη. Η Βέρεια σε κάθε γωνιά της σε εντυπωσιάζει. Εδώ είμαστε κάτω σε αυτή τη μεγάλη έκταση που ξεκινάει από εκεί βαθιά μέσα που λέγεται είναι η πλατεία Ηλιάς και καταλήγει μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ που εμείς δεν σταθήκαμε στο κέντρο της πλατείας Ηλιάς που είναι η καφετερία, των γκαζόν και όλα αυτά. Σταθήκαμε σε ένα άγαλμα. Σε ένα άγαλμα που έχει στιγματίσει τη ζωή του και έχει αφήσει το όνομά του να το θυμούνται εδώ στη Βέρεια, διότι είναι ο Μανώλης ο Ανδρώνικος. Είναι ο άνθρωπος που ανακάλυψε τους τάφους του Φιλίππου, ανακάλυψε τα ανάκτορα της Βεργίνας, ανακάλυψε αυτόν τον τεράστιο μακεδονικό πολιτισμό. Και εμείς σταθήκαμε σε αυτό το άγαλμα για να σας τον δείξουμε, για να δώσουμε κι εμείς ένα μικρό λιθαράκι τιμής σε αυτόν τον άνθρωπο που μας κάνει και μας έκανε υπερήφανους ως Έλληνες. Και μέσα από αυτό το μαγευτικό σκηνικό, μέσα από τα πλατάνια και πίσω μας να έχουμε τον Αλιάκμονα, κλείνουμε αυτό το επεισόδιο από τη Βέρεια. Εδώ σας θυμίζω ότι είχαμε έρθει για μια ημερίδα της Επιτροπής Πολιτισμού και Νεολαίας της ΚΕΔΕ που αφορούσε τα τοπόσημα, δηλαδή τα αξιοθέατα. Και εμείς πιστεύω ότι σας δείξαμε όσα μπορούσαμε τοπόσημα της Βέρειας και να σας ανάψουμε τη φλόγα ώστε να έρθετε κι εσείς να δείτε αυτή τη μαγευτική πόλη. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και μέχρι το επόμενο γυρίζοντας να είστε γεροί και αισιόδοξοι.